Τα FPS είναι πολύ ωραία. Καλώς είναι. Για να δούμε τώρα. Ήταν ακίνητο. Δεν το ξέρω ρε φίλε, αφού έχει βάλει... Τι έχει βάλει. Θα παίξω Fortnite, ωραία. Ναι. Κάτσε Τι καλά. έχεις εδώ. Ρε, έχει βάλει τον κύκλο για edit και switch mode μαζί. Ντρέπεται. Να ξέρεις, θα παίξω κανονικά. Γιατί ο φίλος από εδώ έχει βάλει κάτι που... Ρε, βάλα τράβα βίντεο. Ναι, τραβάω. Ξεκίνησε καινούργιο. Γιατί κάνω μαλακίες. Μόνο εμένα μου αρέσει αυτή η μουσική. Ο τύπος έχει 50 ping. Nice. Nice τα πουλάρα μου. Τα πουλάρα. Κάμω το Λεωνάρντο. Τον δίνεις στο Μπενζεμά. Ναι, πάρουν. Να βάλω τα κουμπιά μου. Όχι. Κάμω την πουτάνα μου. Τι θα πάρεις. Να χάμε πάνω. Τι καινούργια pump έχει. Καινούργια πάμε είναι το καλύτερο. Αυτό δεν βασικά δεν θέλω να το πάρω. Ένα sniper θέλω να πάρω. Πάμε στο Mountains. Έχεις κανένα top master από τους Mundial. Peter Griffin. Τον Σον. Ποιον. Γιάννη, να βάλω λίγο τα κουμπιά μου ρε φίλε. Όχι. Σε παρακαλώ, γιατί δεν μπορώ να παίξω. Καλά, βάλτα. Αυτόν τον δίνεις. Ποιον. Όχι. Τον Σον αυτόν που είναι τίποτα. Δώστε. Ναι, πάρ' το. Θα κάνεις μία ώρα. Εντάξει, αυτός είναι εύκολη κατηγορία. Τι ώρα είναι. 12.30. Ωραία. Τι ώρα φεύγεις. Μία. Ναι. Τα έβαλες. Ναι. Και τι άλλο πρώτο, grappling blade. Nice. Άλλο. Έχει βάλει vibration. Γιατί παίζεις χωρίς vibration. Ναι. Ωραία. Αναρωτιέμαι πώς μπορεί και παίζει να χαλάσει settings. Δεν στο έτσι το έχει βάλει στο edit. Both το έχει βάλει. Απλά κάνει αλλιώς reset, ναι, το κατάλαβα. Δεν ξέρει να βάζει κουμπιά ρε. Σαν το γουρούνι είναι αυτό. Σαν εσένα δηλαδή. Σαν όλοι τους. Μιλάμε την Παναγιώτας. Έτσι τι πιάνω. Έχω πιο καλή από τη δουλειά σου. Aimbot. Αμό, τι aim είναι αυτό ρε. Dead. 100. Fullbacks. Fullbacks to 100. Τι άλλες καρτούλες έχεις να βάσεις. Μπορείς κάτω, κοίτα τη βρήκα. 2. Βούλο. Καλές. Μόλις πήγα κάτω. Εδώ τι πόσος είναι. Ζουμερός. Ρε, από Πορτογαλία δεν έχεις τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Είναι 20-19 η κάμερα. Ναι ρε. 20-20 εννοείς.
στο βίντεο. Γαμώ. Ναι, είσαι εκεί πέρα. Σου κάνει snipe. Παίζει πόρτα. Aimbot. Άρα, γιατί το κάνει έτσι το Abraham. Είναι σε εκεί πίσω. Πουτάνα μου. Έρχονται. Νάτσε. Aimbot. Σάλσα. Βγάζει βίντεο. Μπιμπι.